Χρησιμοποιώντας το μοντέλο του προηγούμενου βίντεο, θα δημιουργήσουμε ένα drawing στο SolidWorks, δηλαδή ένα δυσδιάστατο μηχανολογικό σχέδιο. Θα πάμε πρώτα στα Options και από εκεί στην καρτέλα System Options, Drawings και Display Style. Εκεί, στο πεδίο Tangent Edges, θα βεβαιωθούμε ότι είναι ενεργοποιημένο το Removed, αλλιώς το ενεργοποιούμε εμείς. Κάνουμε κλικ στο OK και κλείνουμε τα Options. Στη συνέχεια, από το File drop-down menu, επιλέγουμε την εντολή Make Drawing from Part. Στο επόμενο παράθυρο που εμφανίζεται, διαλέγουμε το μέγεθος του drawing μας και επιλέγουμε το Alpha ANSI Landscape και κάνουμε κλικ στο OK. Πριν συνεχίσουμε, πηγαίνουμε πάλι στα Options. Αλλά αυτή τη φορά φεύγουμε από την καρτέλα των System Options και πηγαίνουμε στην καρτέλα των Document Properties. Οι ιδιότητες αυτές αφορούν μόνο το συγκεκριμένο drawing και δεν επηρεάζουν τα άλλα documents του SolidWorks ή τα άλλα drawings. Στην περιοχή του Detailing, εκεί που λέει Auto Insert on View Creation, κλείνουμε το Center Marks Holes Part. Τώρα που έχουμε ολοκληρώσει τα options μας, μπορούμε να έρθουμε στο View Palette στα δεξιά και να κάνουμε drag and drop το top view όπως φαίνεται στην οθόνη. Βεβαιωνόμαστε ότι το display style μας είναι Hidden Lines Removed. Και επίσης η κλίμακά μας είναι 1:2. Αν χρειαστεί ενεργοποιούμε και το Custom Scale για να ορίσουμε εμείς την κλίμακα. Κλείνουμε τον Property Manager για αυτή τη view και πάμε στην εντολή Section View που βρίσκεται πάνω στην καρτέλα Drawings του Command Manager. Διαλέγουμε Horizontal Cutting Line και σαν σημείο κοπής διαλέγουμε το κέντρο του κύκλου. Μετακινούμε τον κέρσορα προς τα δεξιά και κάνουμε αριστερό κλικ όταν είμαστε ικανοποιημένοι από την εμφάνιση της όψης. Έπειτα θα κάνουμε κλικ στο κουμπί Flip Direction και θα κλείσουμε αυτή τη Section View. Έπειτα ενεργοποιούμε την εντολή Detail View και σχεδιάζουμε έναν κύκλο όπως φαίνεται στο κέντρο αυτής της οπής που βρίσκεται στην τομή. Μετακινούμε αυτή την όψη λεπτομέρειας και με αριστερό κλικ την αφήνουμε πιο δίπλα. Στη συνέχεια αποθηκεύουμε το drawing μας. Στη συνέχεια ενεργοποιούμε την εντολή Model View και από εκεί επιλέγουμε την Isometric View. Θα πρέπει να διαλέξουμε το Display Style να είναι Shaded και να βεβαιωθούμε ότι το Scale είναι 1:2. Και πάλι, άμα δεν είναι 1:2, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε Custom Scale. Τοποθετούμε την όψη εκεί που θέλουμε και αν χρειαστεί τη μετακινούμε με τον κέρσορά μας. Τώρα θα πάμε στην καρτέλα Annotation και θα διαλέξουμε την εντολή Center Mark. Με το που κάνουμε αριστερό κλικ πάνω σε έναν κύλινδρο, σε έναν κύκλο για την ακρίβεια, όπως το βλέπουμε στο Top View, θα δείτε ότι εμφανίζεται το Context Menu με ένα κουμπί. Το κουμπί αυτό λέγεται Propagate. Αν κάνουμε κλικ πάνω του, βλέπετε ότι αυτόματα και οι υπόλοιποι κύλινδροι εμφανίζουν το ίδιο Center Mark. Με αυτό κλείνουμε την εντολή Center Mark και πηγαίνουμε στην επόμενη που είναι η Center Line, πάλι στην καρτέλα Annotation. Εδώ τώρα θα πάμε στο Detail View και ή θα επιλέξουμε κατευθείαν τον κύλινδρο ή τις δύο αντικριστές ακμές που ορίζουν τη διάμετρο αυτού του κύλινδρου. Με αυτόν τον τρόπο θα πάρουμε μία αξονική γραμμή, η οποία θα βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο του κυλίνδρου. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο και για τους υπόλοιπους κυλίνδρους. Πριν περάσουμε στις διαστάσεις, θα πάμε στα Options και θα βεβαιωθούμε στο πεδίο των Units μέσα στα Document Properties ότι έχουμε επιλεγμένο το mm gram second. Έπειτα, από την καρτέλα Annotation διαλέγουμε την εντολή Smart Dimension και επιλέγουμε τη διάμετρο του κυλίνδρου. Από εδώ και πέρα τα πράγματα είναι εύκολα. Συνεχίζουμε να δίνουμε διαστάσεις και για τις υπόλοιπες διαμέτρους και έπειτα πηγαίνουμε και στις υπόλοιπες όψεις για να δώσουμε και άλλες διαστάσεις. Μόλις τελειώσουμε με τη βασική διαστασιολόγηση, μπορούμε να κάνουμε αριστερό κλικ σε αυτή τη διάμετρο 27 χιλιοστών
και να πάμε κάτω στο πεδίο Dimension Text και να προσθέσουμε 6x. Αυτό υποδεικνύει ότι αυτή η διάμετρος υπάρχει 6 φορές πάνω σε αυτό το σχέδιο, εννοώντας προφανώς τους υπόλοιπους κυλίνδρους. Επαναλαμβάνουμε και για τη διάμετρο 15 χιλιοστών. Στη διάμετρο 25 χιλιοστών απλά θα πάμε στο τέλος και θα γράψουμε THRU, through δηλαδή. Αυτό υποδεικνύει ότι ο π είναι διαπερής. Αποθηκεύουμε το drawing μας και κάπως έτσι ολοκληρώνεται αυτό το tutorial.